παιδιά, σήμερα θα κάνουμε άλλο ένα βίντεο unboxing. Μαζί με το Ρίκα Yellow φτιάχνει το PlayStation το online. Σήμερα θα κάνουμε το Minecraft. Πόσο πήρες, 3 μήνυ, 20 ευρώ. Ναι, το Minecraft. Όσοι δεν το ξέρετε. Εγώ δεν το ξέρω. Όχι ότι εγώ το είπα, αλλά... Όχι, εγώ το ήξερα, μαλάκα. Ναι, εγώ το σου είχα πει να το πάρεις. Ναι, εγώ το... Ρε πως δεν βγαίνει. Αου. Κάτσε. Τι έκανες, τι έκανες. Θέλει καινούργιο account. Το δεύτερο γιατί το έχετε. Σαν να θέλουν και οι γονείς ότι προηγοποιούνται. Τι passport. Δεν ξέρω. Όχι, δεν ξέρω. Άστο καλύτερα, ορέστη μετά. Φέρε εδώ. Να το Minecraft. Γιατί όμως δεν σε αφήνει να μπεις στο... Συγκίνητο. Αυτό ήταν το βίντεο, παιδιά. Κάντε ένα like στον Ορέστη. Sub σε μένα. Sub στον Ορέστη. Ρίκα Yellow λέγεται. Θα κάνουμε ένα βίντεο. Θα είναι ώρες εδώ. Minecraft θα παίζουμε. Γι' αυτό κάντε dub. Γεια σας. Bye.